Μπορείς να βγάζεις 1, 2 ή και 3 χιλιάρικα και να δουλεύεις από το σπίτι? Φυσικά και μπορείς. Όσοι με γνωρίζετε, ξέρετε την ιστορία μου. Σπούδασα οπτικός, εργάστηκα κάποια χρόνια στην Αθήνα και μετά έζησα 2,5 χρόνια περίπου στη Γερμανία, όπου και κατάφερα εν τέλει να αποταμιεύσω μερικά χρήματα, τα οποία και επένδυσα το 2018 στην πρώτη μου επιχείρηση. Ένα e-shop έγχρωμων φακών επαφής στη Βουλγαρία και αργότερα ένα δεύτερο στην Ελλάδα. Έτσι γνώρισα το online marketing και επειδή δεν μου περίσσευαν, ήμουν πολύ προσεκτική στις στρατηγικές που δοκίμαζα. Ξέρετε πολύ καλά όσοι έχετε e-shop ότι αν δεν πληρώσεις διαφήμιση, δεν υπάρχει περίπτωση να έρθουν πωλήσεις. Δεν σε βλέπει κανένας. Εκτός και αν μπεις σε κάποια πλατφόρμα όπως το Scrooge, που οι προμήθειες είναι πολύ υψηλές κατά τη γνώμη μου, αλλά στα έχει όλα έτοιμα. Δεν χρειάζεται να κάνεις ούτε customer support και να σε ζαλίζουν οι πελάτες, ούτε να περιμένεις μήνες μέχρι οι διαφημίσεις να σου φέρουν κέρδη. Από την άλλη, με το marketing, οι πελάτες μαθαίνουν το brand σου και χτίζεις πελατολόγιο. Ακόμα και αν σε βάζει λιγάκι μέσα τον πρώτο καιρό, μετά σου επιστρέφει τα κέρδη με το παραπάνω. Στην αρχή δίνεις λεφτά κάθε μήνα που μπορεί και να μην γυρίζουν πίσω άμεσα. Αλλά χρόνο με το χρόνο καταφέρνεις να έχεις πιστούς και σταθερούς πελάτες και ταυτόχρονα, μέσω των διαφημίσεων, φέρνεις όλο και περισσότερους. Αυτό έκανα εγώ και το αποτέλεσμα είναι σήμερα να μπορώ να δουλέψω και χωρίς τα έξοδα της διαφήμισης. Βέβαια, ποιος δεν θέλει περισσότερους και νέους πελάτες? Αν σκέφτεσαι κι εσύ είτε να ανοίξεις ένα νέο e-shop ή έχεις ήδη e-shop και θες να αποκτήσεις πελάτες που θα αγοράζουν ξανά και ξανά από σένα, επικοινώνησε μαζί μου και ακολούθησέ με γιατί έχω πολλά tips να σου δώσω.